Αντώνη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Στη θέση σου. Χρυσαυγή, το δεύτερο άτομο, το τρίτο άτομο και το τέταρτο. Ωραία. Χρυσαυγή. Ναι, σε ακούω. Ένα χρώμα έβαλες στο μυαλό σου. Ναι. Και μετά το έγραψες στο φάκελο. Εδώ έχεις το αγαπημένο σου χρώμα. Ναι. Σκέψου το τώρα. Χρυσαυγή, πες ότι το χρώμα σου βλέπεις ένα ουράνιο τόξο. Βλέπεις το χρώμα σου. Το βλέπεις? Δεν το βλέπω μέσα στο ουράνιο τόξο. Εντάξει, περίμενε. Ακριβώς. Το χρώμα σου, Χρυσαυγή, είναι πολύ σπάνιο αυτό που είπες τώρα. Δεν το λέει κανείς ποτέ. Πρώτα λένε στατιστικά το μπλε, μετά λένε το κόκκινο και μετά το πράσινο. Εσύ έβαλες άλλο όμως. Το χρώμα που έβαλες εσύ συμβολίζει την αγνότητα, πιστεύω. Σε παρακαλώ, μην πεις τίποτα άλλο. Χρυσαυγή, ελπίζω να μην έχω κάνει λάθος. Έγραψες λευκό. Έγραψα λευκό. Γιατί όντως παραπέμπει σε αθωότητα, σε αγνότητα, κάτι το οποίο όλοι πρέπει να κρατάμε πάντα μέσα μας έτσι, για να μας σώζει λίγο από τα δυνάμεις του κόσμου. Εσύ έγραψες λευκό, Ναι. και εγώ έγραψα αυτό. Επικοινωνούμε. Σηκωθείτε παρακαλώ. Εσείς το γράψατε. Τη χώρα. Ποιος την έγραψε? Εσείς. Ναι. Μια χώρα βάλατε. Πήγατε σε αυτή τη χώρα πριν? Έχετε ξαναπάει? Ναι. Έχετε ξαναπάει? Ναι. Σας αρέσει? Ναι. Είναι κάτι που έχει μαγικό για σας αυτή η χώρα? Ναι. Κοιτάξτε, όλοι γράφουνε Μαλδίβες, Χαβάη, Κούβα. Εσείς όμως δεν πήγατε εκεί. Εσείς πήγατε πιο κοντά από μας, δεν μου πείτε τίποτα, αλλά μείνατε στην Ευρώπη, σωστά? Ναι. Σκεφτείτε τη χώρα σας τώρα. Η χώρα αυτή, δηλαδή... Τώρα αυτό δεν ξέρω, δηλαδή... Αυτό δεν θα μην πιστέψετε. Γιατί αν έπεσα μέσα... Δεν το πιστεύω. Πολωνία. Ναι. Γι' αυτό βλέπα βότκες και τέτοια πράγματα. Όταν μου ξαναπεί η σύζυγός μου πού θα πάμε αγάπη μου για διακοπές, θα της πω Πολωνία. Εσείς βάτε ένα όνομα, έτσι? Ναι. Ναι, ναι. Η οικογένεια είναι έτσι? Μάλιστα. Πείτε μου, έχετε παιδιά? Έχω 3. Βάλετε παιδί σας? Ναι. Έχετε 2 κορές? 1. 1 κόρη και 2 αγόρια. Γιατί αυτή η σχέση που βλέπω είναι κόρη με μητέρα. Την κόρη σας βάλατε. Ναι. Κατερίνα. Μάλιστα.
Εδώ. Εκεί είσαι. Έχω κάτι δικό σας. Ένα ερώτημα. Αυτό δεν έχει να κάνει με την οικογένεια σας, δεν έχει να κάνει με... Ούτε δεν είναι με ερωτικό, ας πούμε. Όχι. Είναι κάτι πολύ προσωπικό. Και είναι κάτι που αρκετά χρόνια το έχετε στο μυαλό σας και το κυνηγάτε κάπως. Ναι, ναι. Ωραία. Σκεφτείτε τώρα. Θέλω να μου στείλετε την ερώτησή σας. Ωραία. Ναι, ναι. Είναι κάτι που... Ένα λεπτό. Ένα λεπτό, γιατί αυτό... Είναι προσωπικό, έτσι. Ναι, ναι. Θα με συγχωρέσετε τα λάθη, ορθογραφικά λάθη που κάνω. Ωραία. Έχουμε συνηθίσει. Γράφει πολλά. Δεν θα το ανοίξω. Θα μας πείτε εσείς τι έχετε γράψει εδώ μέσα. Να σας πω. Ναι. Θα κερδίσω το πρωτοχρονιάτικο λαχείο. Αυτό ήτανε. Τι να ήταν.